Μπροστά από τον Γιαννακόπουλο. Κινήσει το πρώτο δοκάρι από τον Ντίνα. Εκεί πηγαίνει η μπάλα. Περνάει ο Λαγός προς τα πίσω. Ο Μέντες, ο Γιαννακόπουλος, νέο κόρνερ. Εδώ ο Γιαννακόπουλος δεν βγαίνει εκτός περιοχής. Με πίεση από το ξεκίνημα ο Παναθηναϊκός με τα δύο συνεχόμενα κόρνερ. Ο Πέτρης θα σουτάρει. Μακριά όμως από την εστία του Γιαννακόπουλου. Κολοβός ξεφεύγει και θέλει να μπει στην περιοχή. Ο Κολοβός, ευκαιρία για τον Πανιόνιο. Νέα προσποίηση, διαμαρτυρίες. Παίζεται, λέει ο Κουκουλάκης. Εδώ δείτε πως κάνει την προσποίηση ο Κολοβός. Παίζεται υπό Κουκουλάκη στη μονομαχία με τον Μπουρμπό. Στημένη μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Στο δεύτερο δοκάρι περνάει από τον Λαγό. Ο Πράνιτς θα σουτάρει δυνατά. Ο Γιαννακόπουλος, η μπάλα δεν έχει βγει. Τώρα βγαίνει κόρνερ. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό με τη συμπλήρωση 50 λεπτών. Ο Πέτριτς πατάει για τον Λαγό. Δείχνει να μπερδεύει τον Χατζησαΐας. Προλαβαίνει και τον Ντίνα. Εδώ η προηγούμενη φάση με τον Χατζησαΐα να προλαβαίνει τον Ντίνα. Ο Σίλτεφελ παίρνει την κεφαλιά. Ο Νάνο απομακρύνει για τον Μπούζα που σουτάρει. Ο Γιάννου Ψαλίδη έξω από τα δοκάρια όμως του Κοτσόλη. Κολοβός θέλει να ξεφύγει από τον Λαγό χωρίς επιτυχία. Ο Πράνιτς, μεγάλη μπαλιά για τον Καρέλη, ο οποίος κοντρολάρει με το στήθος και μπαίνει στην περιοχή. Προστατεύει την μπάλα, έχει στην πλάτη του κολλημένο τον Χατζησαΐα. Γυρίζει πίσω για τον Ζέκα, η σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά από τον Πέτριτς, πλάι από τα δοκάρια του Γιαννακόπουλου. Ο Κροάτης στην καλύτερη του στιγμή στο μάτς και ίσως στην καλύτερη του Παναθηναϊκού. Στο 63. Μπουρμπός. Για τον Μέντες. Με το αριστερό το σκέφτεται, περνάει στο δεύτερο δοκάρι μπάλα. Ο Σίλτεφελτ χάνει τεράστια ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Πράνιτς καθώς έδειξε τα τυφλά ο Μπούζας. Χαμηλά ο Μέντες πήγε να βάλει το γκολ της ζωής του. Ο Γιαννακόπουλος θα πέσει πάντως στην αριστερή του γωνιά και θα απομακρύνει. Ο Πράνιτς με αρκετό φάλτσο. Η μπάλα περνάει από τον Γιαννακόπουλο. Ο Πέτριτς παίρνει την κεφαλιά, κόρνερ. Και ξαφνικά ανοίγουν τα μπεκ. Απέναντι είναι μόνος του ο Μπουμάλ. Ο Μπούζας κρατάει, θέλει να μπει ο ίδιος στην περιοχή. Παίζεται, λέει ο Γουλάκης, κάνει και νόημα στον Μπούζα να σηκωθεί. Εδώ η φάση που ζήτησε πέναλτι ο Πανιόνιος. Ο Τασουλής θα ξεφύγει από τον Μπούι. Ανεβαίνει μόνος του, απέναντι είναι ο Γιάννου, κάνει το κοντρόλ απέναντι στον Κοτσόλη. Προσποίηση με το αριστερό, ο Κοτσόλης κρατάει το 0, ο Μπουμάλ, γκολ για τον Πανιόνιο. Παναθηναϊκός Πανιόνιος 0-1 με τον Καμερουνέζο να παίρνει το rebound από την προσπάθεια του Γιάννου. Δεν θα λέγαμε να παγώνει τη Λεωφόρο γιατί είναι ήδη παγωμένοι χωρίς οπαδούς. Πέντε λεπτά θα είναι ο έξτρα χρόνος, στον οποίο έχουμε μπει ήδη. Ο Πέτριτς θα πάρει την κεφαλιά, το ίδιο κάνει και ο Μέντες. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό με τον Ατζαγκούν να πλασάρει 1-1. Στις καθυστερήσεις ο Ατζαγκούν. Ο Πράνιτς πατάει ωραία για τον Ζέκα. Έχει χώρο αυτός να βγάλει την σέντρα. Στο δεύτερο δοκάρι για τον Πέτριτς. Παίρνει την κεφαλιά. Γκολ! Ο Παναθηναϊκός με τον Πέτριτς ανατρέπει ένα μάτς που φαινόταν χαμένο. Στο 85 έχανε 1-0 και μέσα σε 8 λεπτά φέρνει το μάτς τούμπα. Κάνει το 2-1 με τον Πέτριτς από την εντυπωσιακή σέντρα του Ζέκα. Στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων ο Πέτριτς κάνει 2 τα τέρματα της ομάδας του. Χαμογελά και είναι λογικό. Στο δεύτερο δοκάρι ο Πέτριτς, δυνατό άλμα στην γωνιά του Γιαννακόπουλου για το 2-1 με το κεφάλι. Νίκησε τον Πάνο, νίκησε και τον Γκίνη όποιον βρισκόταν εκεί και με αυτόν τον τρόπο έκανε το 2-1.